όμορφες φιγούρες αυτού του κόσμου. Είναι Σάββατο, 10 το πρωί και εσείς σωστά ακούτε Αιγαίο FM. Ακούτε παραμυθοσκαλίσματα με τη Λολό. Βάλτε ανοιξιάτικη διάθεση στις βαλίτσες και ξεκινάμε. Και αν βρέξει, σκασίλα μας. Όπως λέει μια ελληνική παροιμία, ο Φλεβάρης κι αν φλεβήσει, καλοκαίρι θα μυρίσει. Και αύριο 28 είναι η τελευταία μέρα του. Επιμέλεια του ήχου, όπως πάντα, ο Αντώνης Παλαιολόγος. Τις προάλλες κοιτάζανε με ένα φίλο μου φωτογραφίες από το ταξίδι του στην Τουρκία. Ισταμπούλες, Κισεχήρα, Φιόν, Μπουρντού, Μαναυγάτ, από πάνω ως κάτω δηλαδή. Μεγάλο ταξίδι. 800 σχεδόν χιλιόμετρα διαδρομής. Ώρες ταξίδευε σαν τους ήρωες των παραμυθιών. Αυτό μου θύμισε ένα παλιό παραμύθι που άκουσα πριν πολλά χρόνια από έναν άξιο παραμυθά και είπα να σας το αφηγηθώ. Επειδή όμως δεν το θυμόμουν καλά, έψαξα στην τεράστια παραμυθοβιβλιοθήκη μου. Ανέβηκα στη σκάλα, σκαρφάλωσα στα ράφια, μου ήρθε και κάπως η σκόνη μέσα στα μάτια και βρήκα ένα βιβλίο, το Ερωτευμένο Σύννεφο, όπου ο σπουδαίος Ναζίμ Χικμέτ το έχει καταγράψει το παραμύθι για τον τυφλό βασιλιά και την όμορφη του κόσμου που θέλω να σας πω. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ήψιλο και μου το έχει χαρίσει ένας άλλος φίλος, ο Δημήτρης, που ξέρει την πετριά μου με τα παραμύθια. Θα μου πείτε, τι μας νοιάζει που βρήκες εσύ το παραμύθι? Σωστό κι αυτό. Απλά τα δώρα είναι δώρα για πάντα και μας συντροφεύουν σε όλη μας τη ζωή. Και έρχεται μια στιγμή που χρησιμεύουν και μας βγάζουν από πολλούς μπελάδες. Αυτό σκέφτηκα και το μοιράζομαι μαζί σας. Παρέα μας στο παραδοσιακό τουρκικό παραμύθι που θα σας πω σήμερα θα έχουμε μελωδίες περίφημων σύγχρονων Τούρκων μουσικών. Και πόσο μοιάζουν τα παραμύθια τους με τα δικά μας. Πάμε λοιπόν. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας βασιλιάς. Δεν ήταν όμως από τους βασιλιάδες που ξέρουμε. Στα νιάτα του όλο τον καιρό τον περνούσε στο κυνήγι και στον πόλεμο. Χωρίς αναπαμό, είτε κράταγε σπαθί είτε πετούσε σαγίτες με το τόξο του. Κι έτσι πάνω στα λογό του και με το στρατό του είχε γυρίσει και τις 4 γωνιές της γης. Είχε κυριέψει κάστρα, πολιτείες και βεβαίως είχε και ο ίδιος χάσει κάποιες. Κοντολογίες, ούτε ο ίδιος έβρισκε ησυχία ούτε ο λαός του. Και οι γειτονικοί λαοί και εκείνοι είχαν υποφέρει από αυτό. Τούτος λοιπόν ο βασιλιάς που λέμε, σαν έφτασε τα 75, έχασε το φως του, έτσι στα ξαφνικά. Στο παλάτι, μέσα στην αίθουσα του θρόνου, έτσι που καθότανε πάνω στο θρόνο, τα 2 του μάτια τρέχανε σαν βρύσες. Κάθε μέρα έγινε κάπου 2 κουβάδες δάκρυα. Και αυτοί οι κουβάδες, ο ένας τους ήταν από χρυσάφι και ο άλλος από ασήμι. Σαν φτάσανε ο πρίγκιπας με την όμορφη του κόσμου στον τόπο του, τράβηξε κατευθείαν να δει τον πατέρα του. «Βρήκα το φάρμακο που θα γιάνει τα μάτια σου, πατέρα», του λέει. Ο τυφλός πατέρας δεν ήξερε γιατί να χαρεί περισσότερο, για τα μάτια του που θα γιάνανε ή για τον γυρισμό του γιού του. Τον ρωτάει όμως. «Το χώμα που φέρες από πού το μάζεψες, γιέ μου?» «Κάτω από τον αργαλιό της νύφης σου, πατέρα μου», το απαντάει εκείνος. «Και ποια είναι η νύφη μου, γιέ μου?» «Για νύφη σου και γυναίκα μου, πατέρα, έφερα την όμορφη του κόσμου».
Έτσι ο βασιλιάς έτριψε το χώμα πάνω στα μάτια του. Και πραγματικά, μια και σίγουρα το άλογό του δεν είχε πατήσει κάτω από τον αργαλιό της όμορφης του κόσμου, ξαναβρήκε το φως του. Και ξανά έκανε πάλι τους γάμους του γιού του με την όμορφη του κόσμου, που κράτησε ξανά 40 μέρες και 40 νύχτες. Κόψανε σφαχτά, μοιράσανε και χαλβά σε όλο το λαό και χαρήκανε πολύ. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Σουλτάνοι, πασάδες και όμορφες του κόσμου, σας αφήνω τώρα να συνεχίσετε το ταξίδι μας και εύχομαι να βρεθείτε σε όλους τους τόπους τους μαγικούς. Ήταν τα παραμυθοσκαλίσματα. Τη ρύθμιση του ήχου φρόντισε ο Αντώνης Παλαιολόγος. Αφηγήθηκε η Λολό. Θα είμαστε μαζί σας πάλι το άλλο Σάββατο στις 10 με άλλα παραμύθια. Θα λέμε πάλι την άλλη εβδομάδα. Και θυμηθείτε, παραμύθι σαν σου λέω, είναι αλήθεια να ακούς. Καλό Σαββατοκύριακο.